Αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, είμαι ευτυχής που είμαι μαζί σας σε μια τόσο σημαντική εκδήλωση που διοργανώνει το Γραφείο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στην Αθήνα μαζί με το Athens Pride και σας απευθύνομαι με την ιδιότητα του Αντιπροέδρου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου αρμόδιου για τα θέματα ισότητας και διαφορετικότητας. Εδώ και αρκετά χρόνια και κάθε χρόνο και επαρκέστερα η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει αρχίσει να ασκεί όλο ένα και πιο ενεργά την εντολή της και το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο πιέζει προς αυτή την κατεύθυνση, μια εντολή που απορρέει από τον χάρτη των θεμελιωδών δικαιωμάτων της ίδιας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έτσι ώστε να διασφαλίζεται η μη διάκριση των δικαιωμάτων όλων των πολιτών της, προστατεύοντας έτσι και προωθώντας και στηρίζοντας ενεργά τα δικαιώματα της κοινότητας ΛΟΑΤΚΙ+. Η ταυτότητα φύλου και ο σεξουαλικός προσανατολισμός προστατεύονται βάσει των συνθήκων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ενώ ορισμένα σημαντικά ζητήματα, όπως η οικογενειακή κατάσταση και ο γάμος, εξακολουθούν να παραμένουν στην αρμοδιότητα των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η καταπολέμηση των διακρίσεων έχει καταστεί βασικό στοιχείο των εσωτερικών και εξωτερικών δραστηριοτήτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου ιδίως, το οποίο συνεχίζει να παρέχει ενεργή στήριξη και η Ευρωπαϊκή Ένωση και χρηματοδότηση στους ΛΟΑΤΚΙ, υποστηρίζοντας προοδευτικά εκπαιδευτικά προγράμματα, παραδείγματος χάρη στην κατάρτιση των δημοσίων υπαλλήλων. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και με τη βοήθεια της ομάδας υψηλού επίπεδου για την ισότητα και τη διαφορετικότητα, της οποίας έχω την τιμή να προεδρεύω, αλλά και με την συμβολή του LGBTI+ Intergroup, που περιλαμβάνει δεκάδες ευρωβουλευτές που προέρχονται σχεδόν από όλο το πολιτικό φάσμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πιέζουμε ενεργά για νομοθετικές αλλαγές, αλλά και για την εφαρμογή των ισχυόντων κανόνων, παρακολουθώντας τι συμβαίνει εντός ή και εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης και αντιδρώντας όταν δεν γίνονται σεβαστά τα δικαιώματα των ΛΟΑΤΚΙ. Ενώ ταυτόχρονα συνεχίζουμε να υπερασπιζόμαστε τα δικαιώματα των ΛΟΑΤΚΙ, αναγνωρίζουμε με ανησυχία τους συνεχιζόμενους σοβαρούς κινδύνους και διακρίσεις που αντιμετωπίζει η κοινότητα παγκοσμίως, καθώς 72 χώρες στον κόσμο συνεχίζουν να αντιμετωπίζουν και να τιμωρούν ως εγκληματικές ενέργειες τις σχέσεις του ιδίου φύλου, ενώ σε 6 από αυτές τις χώρες, μάλιστα, εφαρμόζεται ακόμα η θανατική ποινή. Αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο είναι ζωτικής σημασίας η συνεχής προσπάθειά μας να είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση στην παγκόσμια πρωτοπορία, έχοντας μια ισχυρή φωνή για αυτά τα θέματα ισότητας, δημοκρατίας, όχι μόνο παγκόσμια, αλλά και εσωτερικά, μέσα στην ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση. Σε αυτό το πλαίσιο επιδιώκουμε ως Ευρωκοινοβούλιο με επανειλημμένα μας ψηφίσματα μια ισχυρότερη και πληρέστερη στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τους ΛΟΑΤΚΙ+, και χαίρομαι που άκουσα ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και η αρμόδια επίτροπος κυρία Ντάλι ανακοίνωσε την πρόθεσή της να δρομολογήσει μια τέτοια στρατηγική τους επόμενους μήνες, σύμφωνα με το πρόγραμμα εργασίας της Επιτροπής και με στόχο να εγκριθεί πριν από το τέλος του 2020. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο έχει καλέσει την Επιτροπή να παρουσιάσει αυτή τη στρατηγική και έχουμε στόχο να συνεισφέρουμε στην διαμόρφωσή της και τη βελτίωσή της. Η νέα στρατηγική οφείλει να βασιστεί στα διδάγματα που αντλήθηκαν από τις προηγούμενες δράσεις της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για την προώθηση της ισότητας των ΛΟΑΤΚΙ+ και την αντιμετώπιση ζητημάτων όπως η νομική προστασία, οι μηχανισμοί παρακολούθησης και επιβολής για την διασφάλιση του σεβασμού των δικαιωμάτων των ΛΟΑΤΚΙ, η υποστήριξη της έρευνας για την απόκτηση στοιχείων και αριθμών που θα βοηθήσουν την περαιτέρω χάραξη πολιτικής και θα εξασφαλίσουν τη συντονισμένη προσέγγιση για την υποστήριξη των ΛΟΑΤΚΙ στις δράσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Παρ' όλα αυτά,
αν θέλουμε να είμαστε ειλικρινείς, μακριά από εξοραϊσμούς και στρουθοκαμιλισμούς, οφείλουμε να σημειώσουμε ότι τα τελευταία χρόνια έχουμε διαπιστώσει και αντιμετωπίζουμε και πολύ σοβαρές οπισθοδρομήσεις σε ορισμένα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου μέλη της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας αντιμετωπίζουν βία, διακρίσεις, ανισότητες λόγω του ποιον ή ποιαν επιλέγουν να αγαπούν ή για την εμφάνισή τους. Ως Αντιπρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και Πρόεδρος της Ομάδας Υψηλού Επίπεδου για την Ισότητα και τη Διαφορετικότητα, εργάζομαι συνεχώς ώστε να διασφαλίσω πως τέτοια σημαντικά ζητήματα θα είναι διαρκώς και ψηλά στην ατζέντα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Όσον αφορά στην κατάσταση εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μας ανησυχεί πάρα πολύ η πρόσφατη δράση της πολωνικής κυβέρνησης και έχουμε εκδώσει και σχετικό ψήφισμα που καταδικάζει τις απόπειρες των αρχών να συγγύσουν εκεί οι ΛΟΑΤΚΙ ακτιβιστές. Οι πολλαπλές συλλήψεις ειρηνικών διαδηλωτών με βάση έναν πολύ αμφιλεγόμενο και ανησυχητικό νόμο περί βλασφημίας παραβιάζουν την ελευθερία της έκφρασης και αντανακλούν την περαιτέρω επιδείνωση του κράτους δικαίου στην Πολωνία. Γι' αυτό καταδικάσαμε επίσης πολλές φορές την ρητορική κατά των ΛΟΑΤΚΙ από ορισμένα μέλη της πολωνικής κυβέρνησης, συμπεριλαμβανομένου δυστυχώς και του πρόσφατα επανεκλεγέντος Προέδρου Ντούντα, καθώς και τη δημιουργία των λεγόμενων ελεύθερων ζωνών ΛΟΑΤΚΙ, LGBTI Free Zones, σε ορισμένους δήμους της Πολωνίας. Συστήσαμε στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο και στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή ως Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο να υπάρξουν κυρώσεις προς την πολωνική κυβέρνηση για αυτές τις ενέργειες, χρησιμοποιώντας όλα τα θεσμικά και νομικά εργαλεία και τις διαδικασίες που έχουν στη διάθεσή τους, συμπεριλαμβανομένων και οικονομικών, δημοσιονομικών μέτρων. Η συντριπτική πλειοψηφία του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι υποστηρίζει πλήρως τα δικαιώματα της κοινότητας ΛΟΑΤΚΙ και εργάζεται έτσι ώστε να αντιμετωπιστούν με μεγαλύτερη αυστηρότητα οι παραβιάσεις αυτών των δικαιωμάτων και να επιβληθεί ο σεβασμός του κράτους δικαίου στην Πολωνία. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο επίσης έχει αναφερθεί επανειλημμένα με ψηφίσματά του και σε προβλήματα που υπάρχουν σε άλλα μέλη κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και αναφέρομαι συγκεκριμένα στην επιστολή που στείλαμε 57 μέλη του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου από όλο σχεδόν το πολιτικό φάσμα προς τον Πρωθυπουργό της Ουγγαρίας, κύριο Βίκτορ Όρμπαν, και τον Επίτροπο για τα Ανθρώπινα Δικαιώματα, ζητώντας να απορριφθεί ένα πρόσφατο νομοσχέδιο που υπέγραψε ο πρόεδρος της Ουγγαρίας, Γιάννος Άντερ, το οποίο απαγόρευε σε τρανς να έχουν πρόσβαση στη νόμιμη αναγνώριση φύλου στην Ουγγαρία. Ο νόμος δυστυχώς εγκρίθηκε από το Ουγγρικό Κοινοβούλιο και τέθηκε σε ισχύ, ωστόσο συνεχίζουμε να εργαζόμαστε σε στενή συνεργασία με την Επιτροπή για την αντιμετώπιση αυτής της οπισθοδρόμησης. Σε μια πιο θετική παρατήρηση θα ήθελα να πω ότι αντίστοιχη πίεση ασκήθηκε στον πρόεδρο της Ρουμανίας, κύριο Κλάους Γιοχάνης, σχετικά με το νομοσχέδιο που ενέκρινε πρόσφατα η Ρουμανική Γερουσία τον Ιούνιο, που απαγορεύει οποιαδήποτε συζήτηση σχετικά με την ταυτότητα φύλου σε ρουμανικά σχολεία και εκπαιδευτικά ιδρύματα. Μετά και από τις πιέσεις που ασκήσαμε, το κείμενο αυτό δεν υπογράφηκε τελικά από τον πρόεδρο της Ρουμανίας και εστάλει στο Συνταγματικό Δικαστήριο για περαιτέρω εξέταση. Στην Ελλάδα, με την ψήφιση του νόμου για το Σύμφωνο Συμβίωσης για τα ζευγάρια του ίδιου φύλου το 2015, έγινε ένα σημαντικό θετικό βήμα για τα δικαιώματα των ΛΟΑΤΚΙ+. Όμως δεν αρκεί, έχουμε ακόμη πολύ δρόμο μπροστά μας και έχουμε ηθικό καθήκον και υποχρέωση να θέσουμε υψηλά κριτήρια για τα ανθρώπινα δικαιώματα, την μηδενική ανοχή στον ρατσισμό και τις διακρίσεις. Όπως γνωρίζετε καλά, η πραγματικότητα βοά ότι πρέπει να γίνουν πολλά ακόμη προς αυτή την κατεύθυνση. Η βάναυση, η δολοφονία του Ζακ Κωστόπουλου συγκλώνει σε ένα πολύ μεγάλο μέρος
της ελληνικής κοινωνίας και ανέδειξε ξεκάθαρα τα προβλήματα που ακόμη υπάρχουν. Και για να αναφερθώ και σε κάτι πιο επίκαιρο, σήμερα ο Ηλίας Γκιόνης, ένα μέλος της ΛΟΑΤΚΙ Πλάς κοινότητας, αθωώθηκε από το δικαστήριο σε μία υπόθεση όπου είχε βρεθεί κατηγορούμενος από μία δικογραφία που είχαν στήσει, κατά τη γνώμη μου, σε βάρος του ορισμένα όργανα των αστυνομικών αρχών. Αυτή η είδηση είναι θετική και την χαιρετίζω, αλλά έχει και το ανησυχητικό της σκέλος το προηγούμενο, πώς μπορεί ένα μέλος της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας να συρθεί με πλασματικές κατηγορίες στο δικαστήριο και πιθανότατα να καταδικαστεί εξαιτίας των συντηρητικών στερεοτύπων που επικρατούν σε ένα κομμάτι της κοινωνίας. Προκειμένου να αντιδρά καλύτερα στις κατάφορες παραβιάσεις των δικαιωμάτων της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο υποστηρίζει την ανάγκη να δημιουργηθεί ένας μηχανισμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την δημοκρατία, το κράτος δικαίου και τα θεμελιώδη δικαιώματα. Ουσιαστικά, δηλαδή, να το πω πιο απλά, ζητάμε να είναι πιο ενεργή και αποτελεσματική και να εξυγχρονιστεί η διαδικασία που χρησιμοποιείται με βάση το άρθρο 7 της Συνθήκης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί αυτή η ρήτρα, αυτή η δικλείδα θα μπορούσε να λειτουργήσει ως ένας μοχλός προστασίας των ανθρώπινων δικαιωμάτων. Με βάση το άρθρο 7 μπορούν να προκύψουν πρόστιμα, δικαστικές αποφάσεις, στις πιο σοβαρές περιπτώσεις μέχρι και απώλεια δικαιωμάτων ψήφου στο Συμβούλιο και περικοπές στον προϋπολογισμό της κάθε χώρας, του ποσού που έχει λαμβάνει από τον προϋπολογισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πιστεύουμε ότι αυτός ο μηχανισμός για την στήριξη του κράτους δικαίου και η ενίσχυση και ενός σχήματος εποπτείας μπορεί να βοηθήσει πολύ τις προσπάθειες της ΛΟΑΤΚΙ Πλάς κοινότητας να υπερασπιστούν τα δικαιώματά τους απέναντι σε στερεότυπα, διακρίσεις ή και βία αντιμετώπιση τους. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή άκουσε τις συστάσεις του Ευρωκοινοβουλίου και εξέδωσε μια ανακοίνωση τον Ιούλιο του περασμένου έτους, στην οποία περιγράφονται τρόποι ενίσχυσης αυτής της διαδικασίας. Αντιδράσεις υπάρχουν στο Συμβούλιο από ορισμένα κράτη-μέλη, φαντάζεστε πια από ορισμένα παραδείγματα που σας έδωσα προηγούμενα. Είναι όμως ένα θέμα που μπορεί να αποφασιστεί και με διευλημένη πλειοψηφία στο Συμβούλιο και περιμένω να κινηθεί και το Συμβούλιο προς αυτή την κατεύθυνση, ελπίζω και με τη συμβολή της ελληνικής κυβέρνησης. Εκτός από την ταχεία αντίδραση στην παραβίαση δικαιωμάτων των ΛΟΑΤΚΙ, με την ιδιότητά μου του Προέδρου της Ομάδας Υψηλού Επίπεδου για την Ισότητα και τη Διαφορετικότητα, εργάζομαι πριν απ' όλα για την θετική ένταξη και την προώθηση των δικαιωμάτων των ΛΟΑΤΚΙ Πλάς στη διοίκηση του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο έχει στις γραμμές του χιλιάδες εργαζόμενους και για να μπορούμε να είμαστε αποτελεσματικοί στην άσκηση πιέσεων εκεί που διαπιστώνουμε παραβιάσεις, πρέπει να είμαστε υποδειγματικοί στη μηδενική ανοχή στις διακρίσεις μέσα στο ίδιο το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Θεωρώ πολύ σημαντικό ότι τα τελευταία χρόνια, καθώς έχω αυτή την αρμοδιότητα από το 2014, έχουμε κάνει σημαντικά βήματα και είμαι προσωπικά υπερήφανος γιατί η περσινή έκθεσή μου για την στήριξη της διαφορετικότητας και για το σεβασμό των δικαιωμάτων της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας εγκρίθηκε ομόφωνα από το Προεδρείο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, που σημαίνει με τη στήριξη όλου του πολιτικού φάσματος πλην της ακροδεξιάς που δεν μετέχει στο Προεδρείο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Εκεί, σε αυτή την έκθεση, στην έκθεση Παπαδημούλη όπως ονομάστηκε, περιγράφεται αναλυτικά ένας οδικός χάρτης πορείας για την θετική ενσωμάτωση και προώθηση
των δικαιωμάτων των ΛΟΑΤΚΙ σε όλο το ανθρώπινο δυναμικό του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, προκειμένου έμπρακτα να διασφαλίζεται καθημερινά ότι το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο παραμένει ανοιχτό, προοδευτικό και πρότυπο και για άλλες διοικήσεις. Νομίζω ότι αυτή η έκθεση μπορεί να αποτελέσει ένα χρήσιμο εργαλείο ή και υπόδειγμα που μπορεί να αξιοποιηθεί και από εθνικά κοινοβούλια. Θα συνιστούσα και στους εκπροσώπους του Ελληνικού Κοινοβουλίου να δουν αυτή την έκθεση και αν κρίνουν σκόπο να υιοθετήσουν κάποιες ιδέες από αυτήν. Προς αυτή την κατεύθυνση εστιάσαμε και με συγκεκριμένα μέτρα. Εκπαίδευση του προσωπικού μας, τόσο για τους διευθυντές, όσο και ευρύτερα το προσωπικό, εκδηλώσεις ευαισθητοποίησης συμπεριλαμβανομένης και της ανάδειξης της ετήσιας εκδήλωσης Αιντάχομπιτ. Συνεχίζουμε επίσης να προωθούμε τρόπους για να διευκολύνουμε τις ανάγκες των μη διαδικών συναδέλφων μας. Ενώ είμαι αρκετά ικανοποιημένος από τα αποτελέσματα που έχουμε μέχρι τώρα επιτύχει, πιστεύω ότι υπάρχει ακόμη ανάγκη και δρόμος για περαιτέρω πρόοδο, αντλώντας θετικά παραδείγματα και από τις βέλτιστες πρακτικές από όλο τον κόσμο και πιο συγκεκριμένα και από άλλα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Φίλες και φίλοι, πιστεύω ακράδαντα πως η ταυτότητα φύλου αποτελεί αναπόσπαστο μέρος του εαυτού μας και ως εκ τούτου παραμένω δεσμευμένος να συνεχίσω να εργάζομαι για την εξάλειψη κάθε μορφής διάκρισης εναντίον των ΛΟΑΤΚΙ+. Συνεχίζω να υποστηρίζω νόμους και πολιτικές που προστατεύουν την αξιοπρέπεια όλων και ως νομοθέτης, όλα ως απλός πολίτης. Σας ευχαριστώ για τη δυνατότητα που μου δώσατε να μετάσχω σε αυτή την σημαντική εκδήλωση και νιώθω υπερήφανος γιατί το Γραφείο του Ευρωκοινοβουλίου στην Αθήνα μετέχει ενεργά στην οργάνωση και στη στήριξη της εκδήλωσης αυτής. Σας ευχαριστώ.